Σε εγρήγορση βρίσκονται 4.000 πυροσβέστες πενταετούς υποχρέωσης σε όλη τη χώρα, καθώς πληροφορίες που έχουν διαρρεύσει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης κάνουν λόγο για την υπαγωγή τους στο καθεστώς της διαθεσιμότητας. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο θεσμός του πενταετούς πυροσβέστη θεσπίστηκε με τον νόμο 3938 του 2011, ο οποίος ψηφίστηκε από όλα τα κόμματα στη Βουλή. Οι διαδικασίες που ακολουθήθηκαν ήταν αδιάβλητες. Όλη η διαδικασία έγινε μέσω ΑΣΕΠ με παρουσία νομικού συμβούλου του κράτους και ανώτατων αξιωματικών του πυροσβεστικού σώματος για να υπάρξει πλήρης διαφάνεια. Στο διαγωνισμό αυτό δεν ακολουθήθηκε το παλιό μοντέλο με προφορικές συνεντεύξεις, αλλά μοριοδοτήθηκε η εμπειρία που είχε αποκτηθεί από τις αλλεπάλληλες χρονιές που εργάστηκαν σαν συμβασιούχοι πυροσβέστες στο πυροσβεστικό σώμα στον τομέα της δασοπυρόσβεσης διάσωσης. Εν μέσω οικονομικής κρίσης, το Υπουργείο, τονίζουν οι δασοπυροσβέστες, διάλεξε να διώξει φθηνό εργατικό προσωπικό με πολυετή εμπειρία στη δασοπυρόσβεση διάσωση και κατάλληλο εξοπλισμό με όλα τα είδη ατομικής προστασίας και να προσλάβει νέους μόνιμους υπαλλήλους, επιβαρύνοντας τον κρατικό προϋπολογισμό. Εμείς αυτή τη στιγμή παίρνουμε 700, 736, 660 ευρώ, για να ξέρει ο κόσμος. Δεν παίρνουμε κανένα επίδομα λόγω του ενιαίου μισθολογίου. Αυτά παίρνουμε, αυτά διαχειριζόμαστε. Τώρα, αν διώξει 1.000 άτομα ή 1.000, γιατί έχει πέσει στο τραπέζι για 2.000 άτομα, για 1.000 άτομα, για 500 άτομα, ότι και αυτοί ξέρουν τι γίνεται εδώ πέρα. Και φανταστείτε, αυτή την περίοδο, μέσα στο καλοκαίρι, με δίκτυα επικίνδυνοτητας 4 σήμερα, να σκέφτεται ο υπάλληλος που θα πάει στη φωτιά, και θα πάει στη φωτιά, είναι σίγουρο αυτό. Και θα κάνει το καθήκον του, γιατί έτσι έχουμε μάθει να κάνουμε το καθήκον μας. Και στο κεφάλι του πίσω να έχει, σήμερα θα είμαι εδώ, αύριο δεν θα είμαι. Αυτά δημιουργούν ανασφάλεια στον κόσμο και θα πρέπει να διευκρινιστούν. Ο κ. Βλαχογιώργος στέκεται και στο ότι, όπως τονίζει, δεν υπήρξε καμία αντίδραση όχι μόνο από άλλους κλάδους τους οποίους στήριξε στο παρελθόν το Σωματείο, αλλά ούτε και από τα δικά του συνδικαλιστικά όργανα. Μας κάνει μεγάλη εντύπωση γιατί σε άλλους κλάδους που εφαρμόζεται το μέτρο διαθεσιμότητας, όπως παραδείγματος χάρη στους πρώην αγροφύλακες και νυν δασοφύλακες, τα συνδικαλιστικά όργανα των δασολόγων και δασοπόνων βγήκαν και στήριξαν τους συναδέλφους του δασοφύλακες. Το ίδιο συνέβη να πούμε και με τους καθηγητές και με άλλους κλάδους. Εδώ έχουμε ένα θέμα και εμείς θα το εκφράσουμε. Πού είναι η Ένωση Αξιωματικών, πού είναι η ΥΠΟΥΙΠΣ, γιατί τόση συμπάθεια απέναντι στο θεσμό του πενταετού πυροσβέστη. Αυτό μας δημιουργεί μεγάλα ερωτηματικά, τα οποία θα πρέπει να διευκρινιστούν και να λυθούν. Το Υπουργείο πρέπει να ξεκαθαρίσει τη θέση του όσον αφορά το θέμα της κινητικότητας διαθεσιμότητας των πενταετών πυροσβεστών, για να επαληφθεί κάθε ερωτηματικό που πλανάται δεξιά και αριστερά. Εγώ θα ήθελα τέλος να πω στους συναδέλφους μου. Οι συνάδελφοί μου θα πρέπει να εφιστούν την προσοχή και θα πρέπει να βρίσκονται σε πλήρη εγρήγορση και να είναι κοντά στα σωματεία τους και στην ομοσπονδία τους. Και είναι δύσκολη. Δεν χρειάζεται να ακούν δεξιά και αριστερά τα διάφορα παπαγαλάκια που θέλουν να προσανατολίσουν το θέμα και γενικότερα. Ο σκοπός μας είναι η δουλειά μας πάνω απ' όλα. Μπορούμε να προσφέρουμε. Είμαστε εκπαιδευμένοι τόσα χρόνια. Έτσι διασφαλίζουμε και μέσω της δουλειάς μας, διασφαλίζουμε και τις οικογένειές μας. Έχουμε εμπειρία τόσα χρόνια. Το κράτος έχει επενδύσει πάνω σε εμάς με μέσα ατομικής προστασίας, με εκπαιδεύσεις. Όλα αυτά στοιχίζουν, κοστίζουν. Ο κλάδος των δασοπυροσβεστών είναι αυτονόητο ότι προσφέρει τα μέγιστα στο κομμάτι της αντιπυρικής προστασίας και μάλιστα με πολλούς νεκρούς πυροσβέστες εν ώρα καθήκοντος. Ο κλάδος μας αυτή τη στιγμή μετράει 25 νεκρούς από εποχή που είμαστε και πενταετής που μεταπηδήσαμε μετά. Και τον τελευταίο νεκρό, πριν 1,5 μήνα, παιδί 28 χρονών σε διαταγμένη υπηρεσία, με μηχανές, βρήκε τραγικό θάνατο. Εμείς θέλουμε να επιστήσουμε την προσοχή πάλι στο Υπουργείο και στους ηθήνοντες ότι δεν θα πρέπει να αφήνονται τέτοια και να πλανώνται τέτοια ερωτηματικά. Θα πρέπει λίαν συντόμως να αποσαφινιστεί το θέμα αυτό. Εκεί είναι τα χαρτιά, εκεί είναι ο νόμος, να αφήσουν ήσυχο τον νόμο, ορισμένοι, γιατί βάλλονται κατά τον νόμο από όταν βγήκε ο νόμος, και να αφήσουν ήσυχους τους 4.000 πενταετούς πυροσβέστες. Τώρα, εμείς δεν θέλουμε. Μιλάω για τον κλάδο μου, γιατί δεν ξέρω για να μιλήσω για άλλους κλάδους. Γιατί αν θα μιλήσεις χωρίς να ξέρεις, κινδυνολογείς. Και εγώ αυτό δεν θέλω να το κάνω ποτέ. Θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής. Εμείς, σαν κλάδος, δεν θέλουμε να χάσει κανένα στη δουλειά του. Η οικονομική κρίση δεν έφερε την κινητικότητα. Την κινητικότητα την εφεύραν οι κύριοι της κυβερνήσεως
Και γιατί δεν φεύγουν οι ίδιοι από εκεί και πάνε να διώξουν τον κόσμο. Λέω, έχω αριθμούς. Τι αριθμούς έχεις? Πίσω από τους αριθμούς είναι άνθρωποι. Υπάρχουν οικογένειες από πίσω. Αυτά δεν τα σκέφτονται. Εάν υπάρχουν στο δημόσιο ανθρώποι που λένε αυτοί ότι μπήκαν έτσι και αλλιώς, αυτό είναι δικό τους θέμα να το ψάξουν να το βρούνε. Δεν πρέπει να επειράξουν τον υγιή κόσμο στο δημόσιο για κανέναν. Εμείς είμαστε κάθετοι, δεν πρέπει να πειραχτεί κανένας, δεν πρέπει να μπει κανένας στην κινητικότητα. Επιπλέον, οι πενταετείς πυροσβέστες προσελήφθησαν με τις πλέον αδιάβλητες διαδικασίες και επιπρόσθετα υπάρχουν δεσμεύσεις κυβερνητικών στελεχών που εξαιρούν τα σώματα ασφαλείας. Οι δασοπυροσβέστες ζητούν να μην υπάρξει ούτε καν σκέψη για την ένταξή τους στο μέτρο της διαθεσιμότητας. Άλλωστε, αυτοί που θα αποχωρήσουν θα πρέπει να αντικατασταθούν, προκειμένου να καλυφθούν πλήρως οι ανάγκες του πυροσβεστικού σώματος. Εμείς μπήκαμε, καλύπτουμε οργανικές θέσεις. Αυτή τη στιγμή το πυροσβεστικό σώμα λείπουν οι οργανικές θέσεις στο πυροσβεστικό σώμα και κάθε μέρα φεύγουν απολύονται ο κόσμος. Φεύγουν, συνταξιοδοτούνται ο κόσμος. Επομένως, υπάρχει ανάγκη να προσληφθούν και άλλοι πυροσβέστες, όχι να απολυθούν αυτοί. Και όχι μόνο, υπάρχει ανάγκη για τέτοια, να κοιτάξουν καλύτερα τον αριθμό και μετά να βγαίνουν και να λένε δεξιά-αριστερά, να πούμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα blog που γράφουν, ξέρεις τι, θα διώξουμε πενταετούς πυροσβέστες, θα διώξουμε 500, θα διώξουμε 1000, θα δούμε, θα το κοιτάξουμε. Αυτά τα πράγματα δεν είναι σωστά. Σας επαναλαμβάνω, σήμερα έχουμε επικινδυνότητα 4 στη μισή Ελλάδα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Χτες καήκανε χιλιάδες στρέμματα ελαιώνες στην Άμφισσα και στο Μαραθώνα σπίτια. Και πριν 3 μέρες ξανά στην Αθήνα φωτιά. Και πάλι υπάρχουν φωτιές και θα υπάρξουν φωτιές. Γιατί υπάρχουν ανθρώποι ανεγκέφαλοι. Λοιπόν, εμείς είμαστε εδώ πάντως για να είμαστε παρόν σε όλα τα συμβάντα και θα είμαστε εκεί να κάνουμε τη δουλειά μας μερόληπτα. Αλλά όχι τέτοιες κουβέντες και τέτοια παίξηματα κάτω από το τραπέζι. Ο θεσμός του πενταετούς πυροσβέστες καταρχήν δεν κλείσαμε 2 χρόνια από όταν προσληφθήκαμε. Βάσει του νόμου. Δεν κλείσαμε 2 χρόνια. Πώς τον αγγίζω? Εδώ τίθεται θέμα. Γι' αυτό θα πρέπει το Υπουργείο και ο Υπουργός να ξεκαθαρίσει τα θέματα εδώ. Είναι σοβαρό θέμα